Φαντάσου ότι είσαι γιατρός το έτος 500 μετά Χριστόν. Ένας ασθενής πεθαίνει μπροστά σου από εσωτερική αιμορραγία. Ξέρεις ότι η λύση υπάρχει κάπου καταγεγραμμένη, αλλά η ιατρική γνώση της αρχαιότητας είναι πλέον ένας χαοτικός ωκεανός από χιλιάδες ασύνδετα χειρόγραφα. Μέχρι να βρεις τη σωστή περγαμηνή, ο ασθενής σου είναι ήδη νεκρός. Η γνώση αιώνων κινδύνευε να χαθεί για πάντα μέσα στο ίδιο της το χάος. Σήμερα θα δούμε τους 5 εμβληματικούς γιατρούς που πήραν αυτό το χάος και το μετέτρεψαν σε ένα σύστημα που έσωσε εκατομμύρια ζωές. Ξεκινάμε με τον άνθρωπο που ανέλαβε το πιο δύσκολο έργο, να βάλει τάξη στην ιατρική βιβλιοθήκη της ανθρωπότητας. Ο Αέτιος ήταν ο αρχίατρος στην αυλή του αυτοκράτορα Ιουστινιανού. Βλέποντας το χάος της εποχής του, πήρε μια απόφαση που έσωσε την ιατρική επιστήμη. Έκανε αυτό που σήμερα θα ονομάζαμε επιμέλεια δεδομένων. Στο μνημιώδες έργο του, το Τετράβιβλον, συγκέντρωσε όλη τη διάσπαρτη γνώση του αρχαίου κόσμου. Πέταξε τις περιττές φιλοσοφίες, κράτησε μόνο την καθαρή ιατρική πράξη και την οργάνωσε σε 16 ξεκάθαρα πρακτικά βιβλία. Για πρώτη φορά στην ιστορία, ένας γιατρός μπορούσε να ανοίξει ένα συγκεκριμένο κεφάλαιο και να βρει αμέσως πώς να αντιμετωπίσει τη διπλοπία, τη δακρυοκυστίτιδα ή πώς να χειρουργήσει ένα ανέβρισμα. Ο Αέτιος δεν ήταν ένας απλός αντιγραφέας, ήταν ο αρχιτέκτονας της πληροφορίας. Αν η γνώση του Ιπποκράτη ήταν ακατέργαστο χρυσάφι, ο Αέτιος ήταν ο σιδηρουργός που το σφυριλάτησε σε όπλα για τους γιατρούς της εποχής του. Όμως η τέλεια οργάνωση της θεωρίας είναι άχρηστη αν την ώρα της εξέτασης ξεχάσεις το πιο κρίσιμο στοιχείο, την επαφή με τον ίδιο τον άνθρωπο. Εδώ εμφανίζεται ο επόμενος πρωταγωνιστής, ο άνθρωπος που αρνήθηκε να ακολουθήσει τυφλά τα βιβλία και αποφάσισε να κάνει κάτι επαναστατικό, να ακούσει τον ασθενή του. Ο Αλέξανδρος ο Τραλιανός, αδελφός του Ανθέμιου, του αρχιτέκτονα της Αγιάς Σοφιάς, ήταν ο πραγματικός ρόκσταρ της ιατρικής του 6ου αιώνα. Ταξίδεψε σε ολόκληρο τον γνωστό κόσμο, από την Ιταλία και τη Γαλλία μέχρι την Ισπανία και τη Βόρεια Αφρική, λύνοντας ιατρικά μυστήρια που άλλοι αδυνατούσαν να κατανοήσουν. Όμως ο Αλέξανδρος είχε μια βαθιά διαφωνία με την ιατρική της εποχής του. Είχε κουραστεί από τους γιατρούς που κοιτούσαν μόνο τα βιβλία και αγνοούσαν τον άνθρωπο. Εκείνα τα χρόνια, αν η θεωρία επέβαλε αφέμαξη για έναν πυρετό, ο γιατρός την εκτελούσε τυφλά, ακόμα κι αν ο ασθενής κατέρεε από την εξάντληση. Ο Αλέξανδρος έβαλε τέλος σε αυτόν τον δογματισμό. Η θέση του ήταν ξεκάθαρη. Ο γιατρός οφείλει να είναι ευέλικτος. Δεν μπορείς να θεραπεύεις με εντελώς αμετακίνητους κανόνες. Πρέπει να προσαρμόζεσαι στην ηλικία, τη δύναμη, το φύλο και την ψυχολογία του ανθρώπου που έχεις απέναντί σου. Αυτή η προσέγγιση ήταν επαναστατική για τον Μεσαίωνα. Ο Αλέξανδρος εισήγαγε τη φιλοσοφία της θεραπευτικής υπιότητας. Αντί για ακραίες και επίπονες μεθόδους, προτιμούσε τη σωστή διατροφή, τα ιαματικά λουτρά, την ξεκούραση και τα ήπια βότανα. Ήταν ο πρώτος που συνέδεσε το άγχος και το φόβο με την επιδείνωση της σωματικής υγείας. Μάλιστα σε περιπτώσεις ψυχολογικών παθήσεων, δεν δίσταζε να χρησιμοποιήσει πλασέμπο ή έξυπνα τεχνάσματα για να ξεγελάσει τον εγκέφαλο του ασθενούς, πυροδοτώντας έτσι την ανάρρωση. Για τον Αλέξανδρο, ο ασθενής δεν ήταν μια χαλασμένη μηχανή που χρειαζόταν διόρθωση με τη βία, ήταν ένας άνθρωπος που πονούσε. Και για να τον γιατρέψεις, έπρεπε πρώτα να τον ακούσεις. Αλλά όσο καλά κι αν ακούς, υπάρχουν στιγμές που τα λόγια και τα βότανα δεν αρκούν. Στιγμές που η μόνη λύση είναι να πιάσεις τον ιστέρι. Και κάπου εδώ, η ιστορία μας συναντά τον πιο τολμηρό, καινοτόμο και επιδραστικό χειρουργό ολόκληρου του μεσαιωνικού κόσμου. Ο Παύλος ο Αιγινήτης έζησε τον 7ο αιώνα στην Αλεξάνδρεια και βρέθηκε στο επίκεντρο των γεγονότων όταν η πόλη πολιορκήθηκε και έπεσε στα χέρια των Αράβων. Μέσα στο χάος του πολέμου και των ακροτηριασμών, ο Παύλος δεν πανικοβλήθηκε. Αντίθετα, τελειοποίησε την πιο απαιτητική τέχνη από όλες, τη χειρουργική. Το μνημιώδες έργο του Επιτομέ Ιατρικέ Βιβλία 7 έμελε να αλλάξει την παγκόσμια ιστορία, ειδικά το 6ο βιβλίο του. Αυτό το βιβλίο αποτέλεσε το απόλυτο πρακτικό εγχειρίδιο χειρουργικής για τους επόμενους 8 αιώνες. Ο Παύλος δεν περιοριζόταν σε θεωρίες, αλλά έδινε βήμα-βήμα οδηγίες για επεμβάσεις που ακόμα και σήμερα προκαλούν δέος. Πώς να αφαιρείς με ασφάλεια αμυγδαλές, πολύποδες, ακόμη και καρκινικούς όγκους του μαστού. Πώς να ανατάσεις κατάγματα και να αφαιρείς βέλη από το σώμα των στρατιωτών χωρίς να κόψεις αρτηρία. Συνολικά, το 6ο βιβλίο καλύπτει λεπτομερώς πάνω από 120 χειρουργικές επεμβάσεις, από καταράκτη και κύλι μέχρι ακροτηριασμούς. Μάλιστα, ο Παύλος θεωρείται ο πατέρας της μεευτικής χειρουργικής της εποχής του.
Οι Άραβες του χάρισαν το προσωνύμιο Al-Kawaabil, που σημαίνει ομεευτήρας, καθώς οι μέθοδοι του για τις δύσκολες γένες έσωσαν χιλιάδες γυναίκες και παιδιά. Η επιρροή του ήταν καταλυτική. Το βιβλίο του μεταφράστηκε σχεδόν αμέσως στα αραβικά και έγινε το βασικό εγχειρίδιο στα νοσοκομεία της Βαγδάτης και της Κορδούβας. Αιώνες αργότερα μεταφράστηκε από τα αραβικά στα λατινικά για να διδαχθεί στα πρώτα πανεπιστήμια της Ευρώπης, ενώ το 1528 τυπώθηκε στη Βενετία στο πρωτότυπο ελληνικό κείμενο. Για 800 χρόνια, κάθε χειρουργός από την Περσία μέχρι το Παρίσι που κρατούσε νηστέρι ακολουθούσε τις οδηγίες του Παύλου. Όμως ένας χειρουργός χρειάζεται και κάτι ακόμα για να κρατήσει τον ασθενή του ζωντανό μετά την επέμβαση. Φάρμακα για τον πόνο, τις λοιμώξεις και την επούλωση. Αυτό μας φέρνει στον επόμενο σταθμό μας. Τον άνθρωπο που δημιούργησε την μεγαλύτερη και πιο οργανωμένη φαρμακευτική εγκυκλοπαίδεια του μεσαιωνικού κόσμου. Μεταφερόμαστε στον 13ο αιώνα. Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία διανύει μία από τις πιο σκοτεινές περιόδους της μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης από τους Σταυροφόρους. Μέσα στην εξορία της Αυτοκρατορίας της Νίκαιας, ο γιατρός της αυλής Νικόλαος Μοιρεψός αναλαμβάνει μια αποστολή που σήμερα θα απαιτούσε το δυναμικό μιας ολόκληρης φαρμακευτικής πολυεθνικής. Αποφάσισε να καταγράψει, να δοκιμάσει και να συστηματοποιήσει κάθε φαρμακευτική συνταγή που υπήρχε στον τότε γνωστό κόσμο. Το αποτέλεσμα ήταν το μνημιώδες έργο του, το Δυναμερών. Μιλάμε για μια θηριώδη εγκυκλοπαίδεια με 2.487 ξεχωριστές συνταγές φαρμάκων. Το προσωνύμιό του, Μοιρεψός, σήμαινε κυριολεκτικά αυτόν που παρασκευάζει μοίρα και φάρμακα, και ο Νικόλαος τίμησε το όνομά του όσο κανείς άλλος. Λειτουργήσε ως ένας παγκόσμιος ερευνητής, ενώνοντας τη γνώση Ανατολής και Δύσης. Στο έργο του περιλαμβάνονται παραδοσιακά ελληνικά αντίδοτα, αρχαίες αιγυπτιακές και γαλλινικές συνταγές, αραβικά ελιξίρια και πρωτοποριακά χημικά σκευάσματα, ακόμα και φάρμακα που είχαν ταξιδέψει από τη μακρινή Κίνα και την Ινδία. Αυτός ο τεράστιος κατάλογος ήταν τόσο μπροστά από την εποχή του, που όταν ιδρύθηκε η περίφημη ιατρική σχολή του Παρισιού, το Δυναμερών ανακηρύχθηκε ως ο επίσημος φαρμακευτικός κώδικας. Μέχρι και τον 17ο αιώνα, αν ένας Γάλλος φαρμακοποιός ήθελε να παρασκευάσει ένα σκεύασμα, όφιλε να ακολουθήσει κατά γράμμα τις αναλογίες που είχε ορίσει ο Μοιρεψός αιώνες πριν. Στην ουσία ο Μοιρεψός έθεσε τις βάσεις για αυτό που σήμερα ονομάζουμε φαρμακοποιία. Όμως, καθώς η αυτοκρατορία πλησίαζε στο οριστικό της τέλος, χρειαζόταν ένας τελευταίος μεγάλος Έλληνας επιστήμονας για να κλείσει αυτόν τον κύκλο. Ο άνθρωπος που έφερε τον κορυφαίο τίτλο του ακτουάριου στην Κωνσταντινούπολη και έμελε να οδηγήσει τη διάγνωση των ασθενειών σε επίπεδα που η Ευρώπη θα χρειαζόταν αιώνες για να ξαναδεί. Φτάνουμε στις αρχές του 14ου αιώνα. Η Κωνσταντινούπολη είναι πλέον μια σκιά του εαυτού της, περικυκλωμένη και απομονωμένη. Κι όμως μέσα σε μια αυτοκρατορία που καταραίει, η επιστημονική διανόηση αρνείται να παραδοθεί. Εδώ συναντάμε τον Ιωάννη Ζαχαρία ή αλλιώς Ιωάννη Ακτουάριο. Ο τίτλος Ακτουάριος ήταν το επίσημο αξίωμα του αρχίατρου της Αυτοκρατορικής Αυλής. Και ο Ιωάννης ήταν ο τελευταίος μεγάλος επιστήμονας που έφερε αυτόν τον τίτλο με τέτοια έγκλη. Ενώ ο κόσμος γύρω του βυθιζόταν στο χάος, ο Ιωάννης επικεντρώθηκε στο μέλλον της ιατρικής διάγνωσης. Εξειδικεύτηκε σε κάτι που σήμερα θεωρούμε αυτονόητο σε κάθε τυπικό check-up, αλλά για την εποχή του ήταν επιστημονική πρωτοπορία. Τη συστηματική εξέταση των ούρων, τη γνωστή ως ουροσκοπία. Φυσικά οι γιατροί μελετούσαν τα ούρα για αιώνες, ακολουθώντας την παράδοση του Ιπποκράτη και του Θεόφιλου. Όμως, ο Ιωάννης μετέτρεψε την πρακτική αυτή σε απόλυτη επιστήμη. Έγραψε ένα μνημιώδες σύγγραμμα 7 τόμων, το οποίο ήταν τόσο λεπτομερές που το βιβλίο του μεταφράστηκε αργότερα στα λατινικά και αποτέλεσε το βασικό εγχειρίδιο διάγνωσης σε ολόκληρη την αναγεννησιακή Ευρώπη. Μπορούσε να διαγνώσει με απόλυτη ακρίβεια νεφρικές παθήσεις, ηπατικά προβλήματα, ακόμα και λοιμώξεις αναλύοντας το χρώμα, την πυκνότητα και τα ειζήματα. Ο Ιωάννης απέδειξε κάτι συγκλονιστικό, ότι ακόμα και στις τελευταίες της πνοές η βυζαντινή ιατρική δεν ήταν μια απολιθωμένη παράδοση. Εξελισσόταν μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο. Το 1453 η πόλη έπεσε, η Ρωμανία έσβησε, η γνώση της όμως όχι. Για 1000 χρόνια η Ρωμανία δεν ήταν απλά μια αποθήκη αρχαίων βιβλίων. Ήταν ένα εργαστήριο που πήρε την ιατρική του Ιπποκράτη, την εξέλιξε και την έκανε σύστημα. Και αυτό το σύστημα συνέχισε να σώζει ζωές για αιώνες μετά την πτώση, από τα νοσοκομεία της Βαγδάτης μέχρι τα πανεπιστήμια του Παρισιού.
Είχες ακούσει ποτέ για κάποιον από αυτούς? Γράψε μου στα σχόλια ποιος σε εντυπωσίασε περισσότερο. Κάνε ένα like αν έμαθες κάτι που δεν ήξερες και μοιράσου αυτό το βίντεο.